Λοιπόν, πάμε σε ένα ευχάριστο θεματάκι πριν ακούσουμε το μεγάλο θέμα που έχουμε για τη Μάτση Χατζηλαζάρου, την ποιήτριά μας. Πριν πάμε στην ποίηση. Πριν πάμε στην ποίηση, υπάρχουν πολλοί που ποιούν ορθώς σε αυτή την εποχή της κρίσης, και το λέω αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό να παρατηρεί κανείς ανθρώπους με πρωτοβουλία, με όνειρο, με φαντασία, με δημιουργικότητα, παρόλα αυτά. Και να κάνουν καινούριες προσπάθειες και να ανοίγουν, ας πούμε, ένα καινούριο χώρο πολιτισμού, ένα χώρο τέχνης. Λοιπόν, ένας τέτοιος χώρος ανοίγει στην οδό Καραμανλάκη, είναι στην πλατεία Καλλιγά, στην ευρύτερη περιοχή της πλατείας Αμερικής. Λέγεται The Flat, το οροφοδιαμέρισμα, ας το πούμε έτσι, το οποίο λέγεται έτσι γιατί μεταμορφώσανε, για να διαμορφώσουν αυτόν τον χώρο τέχνης, μεταμορφώσαν ένα εγκαταλειμμένο διαμέρισμα στον 5ο όροφο μιας πολυκατοικίας του 50, από αυτές τις παλιές τις ψιλοτάβανες, ξέρεις. Πήραν ένα 5ο όροφο εγκαταλειμμένο, πολυκατοικία του 50, και το φτιάξαν ένα εξαιρετικό, διαφορετικό χώρο τέχνης, μη κερδοσκοπικό, ένα χώρο έκφρασης. Ο Δημήτρης Μπογδάνος, ο σκηνοθέτης και creative director και οι συνεργάτες του. Λοιπόν, η Νικολέτα Μακρύ μίλησε με τον Δημήτρη Μπογδάνο. Όταν κάποια στιγμή βρήκαμε ένα εγκαταλειμμένο διαμέρισμα στην πλατεία Καλλιγά, ένα παλιό ρετυρέ, το οποίο έμενε άπραγο για κάποια χρόνια, θεωρήσαμε μια ομάδα φίλων ότι ενδεχομένως μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, αφήνοντας το ως μια ελεύθερη πλατφόρμα. Είναι μια πολύ ευγενική προσφορά ενός πολύ αγαπημένου ανθρώπου, που αναλάβαμε εμείς εξ ολοκλήρου την ανακαίνισή του, και αυτό, ας πούμε, ήταν το αντάλλαγμα για αυτή τη συνεργασία. Θέλαμε πάρα πολύ να νιώθουμε ελεύθεροι, όχι μόνο για τις εκδηλώσεις μας, για την προβολή της δουλειάς μας, αλλά ακόμα και για τις συναντήσεις μας, για τις πρόβες μας, για ενδεχόμενες συζητήσεις που θέλαμε να κάνουμε. Είναι πράγματα τα οποία πρόκειται να εντάξουμε στο πρόγραμμα του Flat. Ανοίγοντας ένα χώρο σίγουρα μη κερδοσκοπικό, μπορούμε να προσεγγίσουμε ένα ευρύτερο, σε εισαγωγικά βέβαια, κοινό, χρησιμοποιώντας το χώρο του The Flat. Μιλάμε ότι βρισκόμαστε σε μια γειτονιά η οποία δεν έχει κανένα εμπορικό χαρακτήρα. Όποιος έρθει εδώ έρχεται στοχευμένα, και όποιος καλείται εδώ αντίστοιχα. Δυστυχώς, η συγκεκριμένη πλατεία Καλλιγά, περιμετρικά της βρίσκονται 30 κτίσματα, τα οποία χτίστηκαν υπό ένα βρετανικό αρχιτεκτονικό μοντέλο. Τις χαρακτηρίζει μια ομοιογένεια από τις προσώψεις με τις artificial επιφάνειες όψεις μέχρι τους ανεξάρτητους εξώστες και τα προκήπια, τις οποίες πάρα πολλοί αρχιτέκτονες και ιστορικοί τέχνης εδώ και πολλά χρόνια παλεύουν με την πολιτεία, ούτως ώστε να χαρακτηριστεί η πλατεία η συγκεκριμένη διατηρητέα. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι πολύ γνωστό, αλλά πραγματικά μπορεί εύκολα κάποιος να καταλάβει ότι είναι μια όαση ξαφνικά η πλατεία Καλλιγά. Εγώ θεωρώ ότι αργά ή γρήγορα, και κόντρα σε όποια πολιτική έχει επιβάλει αυτή την παρακμή στην περιοχή, θα δικαιωθεί. Το The Flat έκανε μια δειλή παρουσίαση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και ακόμα πριν σταλούν τα επίσημα δελτία τύπου, διακρίναμε μια πάρα πολύ συγκινητική ανταπόκριση από καλλιτέχνες και ανθρώπους των γραμμάτων. Υπάρχει ένα κύκλωμα με το οποίο, ας πούμε, έχουμε μια διαδραστική σχέση και στο εξωτερικό, και φιλοδοξούμε και όλα να φέρουμε και κόσμο στο The Flat. Ωστόσο, είμαστε τώρα στη φάση, λοιπόν, που συλλέγουμε όλες αυτές τις προτάσεις, τις εξετάζουμε, ούτως ώστε να δημιουργήσουμε άμεσα όμως το πρόγραμμα του επόμενου διμήνου. Και ίσως είναι μια ευκαιρία μέσα του 984 να πούμε ότι σε συνεργασία με την Comic Graphics και την MN Studio, που επιμελούνται έτσι κι αλλιώς την οπτική μας, ας πούμε, εικόνα, σκεφτόμαστε να κάνουμε μια έκθεση για γραφίστες, ένα ανοιχτό κάλεσμα με γενικότερο τίτλο Flatter Your Life, το οποίο θα συνοδευτεί και από διάφορα παράλληλα event. Θεωρούμε ότι μέσα στον Νοέμβριο θα γίνει. Θα το θεωρήσουμε και ως εναρκτήρια, ας πούμε, εκδήλωση για το The Flat. Το The Flat λειτουργεί λίγο σαν μυστικό πέρασμα. Με την έννοια ότι μπαίνει σε μια πολυκατοικία και δεν περιμένει τι θα την κρίσει τον 5ο όροφο. Πρέπει να σου πω ότι έχουμε κρατήσει αυτούσια την αστική καταγωγή του χώρου. Έχουμε απλά δώσει μια πιο urban αισθητική για να παραμένουμε, ας πούμε, και στην εποχή μας.